Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε κτλ. Συνάδελφοι, φίλοι, ακροατήριο, είναι διαχρονικά το τεχνικό πρόγραμμα που δίνει τις κατευθύνσεις του Δήμου μας. Λοιπόν, ξεκινάμε. Που δίνει τις κατευθύνσεις διαχρονικά. Έχουμε πραγματικά ένα Δήμο μοναδικό, με ταυτότητα. Όμως πρέπει να σας πω κάτι πιο βασικό απ' όλα, ότι όσο είναι η Πεύκη, η Λυκόβρηση, το Ηράκλειο, η Νέα Ιωνία, το Μαρούσι, τα Μελίσια, είναι η Κηφισιά σε έκταση μαζί με την Εκάλη και την Ερυθρέα. Η Κηφισιά είναι 26.000 στρέμματα, το Μαρούσι είναι 13. Αν τα δείτε τα στοιχεία αυτά, θα δείτε ότι πραγματικά έχουμε μια τεράστια πόλη. Όλοι οι Δήμοι, Γαλάτσι, Πετρούπολη, Βύρωνας κτλ. Έχουν κλείσει τα σχέδιά τους. Εμείς έχουμε μαζί με την Ερυθρέα και την Εκάλη σε εκκρεμότητα τουλάχιστον 10 περιοχές που είναι υποένταξη. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο ανάγκη έχουμε τις τεχνικές υπηρεσίες και τι αντικείμενο μεγάλο υπάρχει. Και προχωράω ένα-ένα, πολλά τα είπε ο κύριος Δήμαρχος και με κάλυψε, αλλά θα τα επαναλάβω για να γράφονται στα πρακτικά και να είναι ένας μπούσουλας. Κολοκοτρώνη. Είχα διαφωνήσει τότε με τους κυβόληθους στο κέντρο της Κολοκοτρώνης. Πάντα λέγαμε να βάζουμε στα πεζοδρόμια κυβόληθους για να είναι ανοιχτοί και να απορροφούν τα βρόχινα νερά για να ποτίζονται τα πλατάνια και τα δέντρα που υπάρχουν στα πεζοδρόμια. Όχι όμως στο κέντρο των δρόμων. Δυστυχώς εκεί είναι ένα έργο που έχει δημιουργήσει προβλήματα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ασφαλτοστρωθεί η Κολοκοτρώνη για να λειτουργήσει σωστά. Εκεί που κυκλοφορούν τα αυτοκίνητα. Και όχι τα πεζοδρόμια να παραμείνουν με τους κυβόληθους. Που δεν μπαίνουν τα αυτοκίνητα, δεν τους πάνε, δεν υπάρχουν καθιζήσεις. Είχαμε κάνει και το πείραμα στην οδό Κασαβέτη, που είναι η Χλόη από τη Λεβίδου και πάνω, και είχε πετύχει με διαπλάτηση των πεζοδρομίων και είχε γίνει ένας δρόμος ιδιαιτέρου κάλους και πολλοί άλλοι δρόμοι που κάναμε αυτό το σύστημα. Και η διαπλάτηση των πεζοδρομίων. Και όχι ποδηλατόδρομους. Είχα μειοψηφίσει, θα μειοψηφώ και θα μειοψηφώ για τους ποδηλατόδρομους. Σήμερα πάνε οι ποδηλάτες από το Γκάζι στο Φάληρο, λένε τα ραδιόφωνα και αυτά, αλλά δεν πάνε σε ποδηλατόδρομους, πάνε στο δρόμο, στο κέντρο και ακολουθούν τα αυτοκίνητα από πίσω. Το ίδιο γίνεται και όταν ανεβαίνουν την Κηφισίας ή μπαίνουν στη Λεβίδου, στην Κολοκοτρώνη, αν το έχετε παρατηρήσει ή το έχετε προσέξει. Έμαθα με ευχαρίστηση από την κυρία Στερίου, η οποία είναι απ' έξω, ότι θα αλλάξει το κουβούκλιο στην πλατεία της Κηφισιάς, θα μπει ένα πιο δεμένο με το περιβάλλον της πόλης μας και θα έχει και παγκάκια μέσα, όπως το είπε προηγουμένως. Κοιτάξτε τι θα κάνετε με τις απολωτριώσεις. Είναι πολλά οικόπεδα που πρέπει να απολωτριώσει ο Δήμος για διανοίξεις οδών, για πλατείες, για κοινόχρηστους χώρους. Να περάσει και αυτό μέσα, να υπάρχει κάποιο κονδύλι. Το ρέμα Κοντοχρήστου είπατε κύριε Καυγαλάκη ότι προβλέπει και των ομρίων και των ακαθάρτων. Υδραυλική μελέτη. Με τον ακαθάρτων τι θα γίνει? Αυτό είναι και το πιο σοβαρό όπως ξέρετε. Και προχωράω. Να προβλεφτεί έστω και 500 ευρώ για να γίνει ένας δρόμος περιπάτου στο Κηφισό. Ο Κηφισός, όπως έχουμε πει, από τα Φιλαδέλφια και κάτω είναι εθνική οδό Αθηνολαμίας. Από τα Φιλαδέλφια και πάνω παραμένει και έχει σωθεί χάρη στις ενέργειες που έγιναν τότε από τον κύριο Τσίτουρα, τον υποφαινόμενο, την κυρία Παρασκευάκη, τον κύριο Διαμαντή, τον Ρούσο, τον στρατηγό, τον κύριο Κυριαζόπουλο, τον Δημήτρη και αρκετούς άλλους αφανείς ήρωες που τρέχανε εκεί και κυνηγάγαν τα φορτηγά που μπαζώνανε και τα εργοστάσια που βγάζαν απόβλητα και καταλαμβάνανε μέρος. Εγώ για άλλη μια φορά θέλω να τους ευχαριστήσω όλους και βέβαια δεν ξεχνώ την κυρία Παναγιωτοπούλου, τη διευθύντρια της Πολεοδομίας Αγίας Παρασκευής και τον κύριο που ήταν στην Ομαρχία
και ο γιος του ήταν βουλευτής, θα θυμηθώ το όνομα, τον κύριο Αϊβανιώτη, που ήρθαν εδώ και βάλαμε τα πράγματα σε μια τάξη. Τα πεζοδρόμια, όπως λέτε, παρόλο που είναι επαρχιακή οδός, στην Τατοΐου πρέπει να γίνουν πάση θυσία και ειδικά εκεί στο αστυνομικό τμήμα και απέναντι και αυτά, ο κόσμος περιμένει στη στάση και βρέχεται και βλατσουράει. Οι αστυνομικοί που είναι με τις μοτοσυκλέτες εκεί κατεβαίνει ποτάμι από πάνω. Προχτές κατέβαιναν τα νερά από την Ολυμπιονικών εκεί στο Καλατζής. Όταν φτάσαν στην Τατοΐου, ανέβασαν τη σκάλα. Η σκάλα έφυγε και πήγε απέναντι στο Σκλαβενίτη και στη θέση της σκάλας είχαν βάλει ένα αγκάδο. Μήπως το είδατε? Εντάξει. Το ίδιο και στη Γεωργίου Λύρα. Και ειδικά στο τμήμα από την Χελιδονούς και μετά, από το βενζινάδικο του Τσαλαβούτα. Και ένα κομματάκι μικρό της Γεωργίου Λύρα που όταν είχαμε φτιάξει, κύριε Δήμαρχε, θυμόσαστε τότε τα πεζοδρόμια της Γεωργίου Λύρα από τη Χαριλάου Τρικούπη μέχρι την Αδαμών και λίγο μετά, είχε μείνει ένα πολύ μικρό κομμάτι μπροστά στην ιδιοκτησία του κυρίου Χριστοφιλέα, του κυρίου Τριβέλα και του κυρίου Τσίπηρα. Το κομματάκι από Ελπίδος μέχρι Αδαμών. Είναι ένα μικρό κομμάτι. Όχι το δεξί έγινε. Το αριστερό, γιατί σταμάτησε ο εργολάβος, τελείωσε η εργολαβία, δεν μπόρεσε να το κάνει. Αυτό το κομματάκι, δέστε το να γίνει, το λέω στο κολυμβητήριο της Φραγκοπούλου, θα παρακαλέσουμε να βάλουμε έστω και 500 ευρώ, μαζί με το έργο που θα γίνει για το κολυμβητήριο και όλη η μελέτη, τα 4 στρέμματα που έχουν μείνει απ' έξω και φτάνουν μέχρι τη Βελανιδιάς που είναι όλο πευκόφυτο και είναι και το πηγάδι του Παπάδου. Το πηγάδι έχει σκεπαστεί με μπάζα που είχα πει και την άλλη φορά, γιατί δημιουργήθηκε ένα τύχημα εκεί. Αυτό το κομμάτι, τα 4 στρέμματα από τη μελέτη μέχρι τη Βελανιδιάς, να γίνει μια μικρή ανάπλαση. Είναι όλο πεύκα, δεν θέλει τίποτα. 2 χώρους περιπάτου, περιμετρικά για να το προστατεύσουμε και να υπάρχουν και 2 παγκάκια. Το χτίσμα του Κατσικογιάννη, καλά το λέω κύριε Αυλίτη, στην οδό Φραγκοπούλου. Γρυπογιάννη, συγγνώμη, Κατσικογιάννη τον έκανα, Γρυπογιάννη. Ξεχνάω και μερικά πράγματα, ηλικιακό είναι αυτό το φαινόμενο. Του Γρυπογιάννη, να το επισκευάσουμε και να γλιτώσουμε από νίκια που δίνουμε σε διάφορα κτίρια. Έχει και μεγάλο οικόπεδο που μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και να βάλουμε και 2 κούνιες μέσα που η κάτω Κηφισιά δεν έχει κοινόχρηστους χώρους και να το φτιάξουμε του Γρυπογιάννη. Το οικόπεδο στην Ελαιών που υπάρχει δίπλα του Καρακατσάνη που το γνωρίζετε κύριε Δήμαρχε. Υπάρχει ένα οικόπεδο